μπορώ, ο εγκέφαλός μου κουνήθηκε. Μήπως έχεις ένα στυλό? Μαμά, έχουμε φαΐ! Πέσα, σταμάτα να κάνεις TikToks. Είσαι ό,τι πιο cringe υπάρχει. Cringe είναι τα βίντεο σου, cringe είσαι εσύ. Cringe. Οκ. Γιατί αυτή η Πέσα είναι famous. Έχει 500.000 ακόλουθους και όλα της τα βίντεο είναι viral. Θέλω κι εγώ. Ναι, εδώ είστε. Κυρία, δεν μπορώ. Έχουν περάσει 5 ώρες και έχω μόνο 3 προβολές. Πάλι ξόρκισμα θέλουν αυτά. Μετανοήστε. Πω, τη βρώμα σας μέσα. Δεν θα με τρελάνουν εμένα. Γιατί σε μένα? Σεισμός, Παναγιά! Παιδιά, έλεος, ψυχραιμία! Σεισμός! Στάθη τα παιδιά, Παναγία μου! Πάμε να κάνουμε αυτή την αηδία πάλι. Όχι πάλι αυτός, σας παρακαλώ, δεν με λυπάστε. Συγγνώμη Μύτη, κάνε λίγη υπομονή, είναι για το καλό μας. Το ξέρω ότι είναι για το καλό μας, αυτόν δεν μπορώ. Μητούλα! Έλα στον παππού! Για πείτε μου βρε παιδιά, ξεκουραστήκατε το καλοκαίρι? Διαβάσατε λογοτεχνικά βιβλία? Εννοείται κυρία. Άλλη δουλειά δεν είχαμε. Κυρία, εγώ διάβασα αυτά τα 5, να κοιτάξτε. Εγώ διάβασα 10, να κοιτάξτε. Εγώ σήμερα θα κάτσω όλο το βράδυ ξύπνια για να δω τον Άι Βασίλη. Ξέρεις, δεν γίνεται αυτό που λες, γιατί ο Αγιος Βασίλης έχει υπνόμετρο. Και άμα δει ότι δεν κοιμάσαι, δεν σου φέρνει τα δώρα. Εμένα δεν θα με καταλάβει, θα τον πιάσω. Θα κάτσω ξύπνια μέχρι τις 7 η ώρα το πρωί. Εγώ θα έκανα τα πάντα για να προστατεύσω τους συνανθρώπους μου και την πατρίδα μου. Μέχρι και τη ζωή μου θα έδινα, δεν με νοιάζει. Τέλεια, πολύ χαίρομαι. Τη μασκούλα μπορείτε να τη βάλετε? Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Γεια σας, μια μπύρα θα ήθελα. Οκ. Διαβατήριο, ταυτότητα, βιογραφικό, κάτι. Όχι, μικρή φαίνεται. Μια βότκα παρακαλώ. Ορίστε κυρία μου. Ορίστε. Γεια μας. Γεια μας. Υγεία. Γιαγιά, τι θα φάμε σήμερα? Λέω, τι θα φάμε σήμερα? Ποια σίδερα, παιδί μου, δεν ακούω. Ψτ, δεν ξέρεις με ποιον βγήκα προχθές? Με ποιον βγήκες, Περσούλα? Αγόρια, ο Μιτσίκος βουτάτε, είναι πάρα πολύ ψηλά. Βούτα, μωρή, τελείωνε. Είναι και κρύο το νερό. Γιώργο, μην μου πετάς νερά. Μιχάλη, μην τολμήσεις να με σπρώξεις. Ένα, δύο. Δεν μπορώ, έχει κάτι μεγάλα ψάρια μέσα, Ιου. Βούτα, μωρή, είναι παιδιά. Κακομοίρα μου, πρόσεξε καλά αυτό που θα σου πω. Μη σε δω πουθενά ή ακούσω ποτέ ότι κάπνισες. Σε έχω τσουρομαδίσει και έχεις φύγει έξω από το σπίτι. Κατανοητό? Ρε φίλε, τι κάρτες είναι αυτές κάθε φορά? Μα πώς τις μοιράζεις έτσι? Κοίτα εδώ, μόνο νούμερα έχω. Ψτ. Θα βάλεις +4 και θα το κάνεις κίτρινο. +4 και το κάνω πράσινο. Κίτρινο, μωρή ηλίθιο, όχι πράσινο. Ούνο. Τι ούνο, μωρή, εσύ δεν είχες 50 κάρτες πριν? Καλά, πάλι στον κόλλο της τις έβαλε. Ωραία φίλε, πιάστηκα. Μου ξαναδείς τις κάρτες? Είναι ότι καλύτερο αυτό το κινητό. Θα το προσέχω full. Σιγά σιγά. Έλα, δώσ' του. Παναγία μου, τι έπλασε ο Θεός, Χριστέ μου. Πω, αυτού σου κορίτσι μου. Την μπλε πετσέτα θες? Φάντασμα!